Rooftop Jam Sessions και σήμερα έχουμε τους Drama Scene. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα, Steve. Είστε ξεκούραστοι γιατί όλο live κάνετε τελευταία. Η ξεκούραση θα έρθει μία και καλή, θα πω εγώ. Μια και όχι, καλή θα ξεκουραστεί. Θα είναι αιώνια. Κάποτε. Βλέπω πολύ ενεργή τελευταία. Μου είπατε ότι είστε και στο στούντιο, θα βγουν ως ο Νούπο single και πιο μετά μέσα στη χρονιά και album. Άλμπουμ θα δούμε τώρα, εντάξει. Θα βγει σίγουρα ένα single τώρα και θα βγει και ένα βίντεο κλιπ στα πολύ κοντά, που είναι έκπληξη τώρα αυτό. Με κάποιο συγκεκριμένα σκηνοθέτη ή ομαδικό. Γενικά προσπαθούμε να έχουμε μια σταθερή αισθητική όσο περισσότερο μπορούμε σε ό,τι κάνουμε. Να έχει μια ταυτότητα δηλαδή. Ναι, το οποίο εντάξει, προφανώς περιέχει λίγο μια σάτυρα κάπως της κατάστασης μας της καθημερινής. Μέχρι τώρα έχετε 2 ολοκληρωμένες δουλειές. Έχουμε το EP και το LP. Το LP, το Συγκινησιακή Πανούκλα. Σωστό. Είστε σε κάποια δισκογραφική? Ο προηγούμενος δίσκο Συγκινησιακή Πανούκλα κυκλοφόρησε μέσω της STST και των Trager με έδρα τη Γερμανία. Το οποίο ήταν πολύ βοηθητικό να μας κυκλοφορήσει μια άλλη εταιρεία ένα δίσκο εν μέσω καραντίνας. Στίχοι εμπεριέχουν κοινωνία μέσα και αγάπη ή όχι? Ταλαιπώρια. Ταλαιπώρια από την αγάπη ή από την κοινωνία? Και τα δύο. Και από τα δύο. Ναι. Ταλαιπώρια είναι μια πολύ καλή λέξη να περιγράψει. Ταλαιπώρια, βασανιστήρια. Να, ας πούμε, το καινούργιο κομμάτι είναι καινούργια δουλειά. Περιγράφει μια ταλαιπώρια. Παιδιά, θα κάνει ερώτηση τώρα ο Τζόρνταν, χωρίς να το βλέπετε όμως. Για πες. Γιατί ελληνικό στίχο και όχι ξένο? Καλό. Το έχω σκεφτεί. Ξέρεις τι, στην πραγματικότητα, όταν ξεκινήσαμε με το EP, ήταν, ρε παιδί μου, κάποια κομμάτια είχαν ελληνικό στίχο, κάποια είχαν αγγλικό, ας πούμε. Η Ελένη στο μεταξύ, επειδή είναι και έχει κάποια καταγωγή από την Αμερική, της ήταν πιο εύκολο, ρε παιδί, να τραγουδάει στα αγγλικά. Αλλά στην Πανούκλα πήγαμε στο ελληνικό. Γιατί πήγαμε στο ελληνικό? Νόμιζα είχες απάντηση. Έχω κάτσει, το ξέχασα τώρα. Πήγαμε στο ελληνικό. Πήγαμε στο ελληνικό γιατί θεωρήσαμε ότι, ξέρεις, επειδή παίζουμε εδώ στην Αθήνα και στην Ελλάδα και κάνουμε αυτά, ότι είναι πολύ πιο ωραίο, ρε παιδί μου, ο κόσμος τραγουδάει έτσι με ένα πάθος, τέλος πάντων. Τα δύο που ακούσαμε ποια είναι? Ήταν το Αστεροσκοπείο και η καινούργια δουλειά, το οποίο είναι καινούργιο κομμάτι. Μιλάει για το άξιο εργασιακό περιβάλλον. Και το επόμενο κομμάτι που θα παίξουμε λέγεται Διακοπές στη Δράμα. Αυτό πώς προκύπτει, είναι κάποιος από εκεί? Κλέψαμε τα διακοπές στην Καμπότζη. Αλλάξαμε τους στίχους. Μας το είχαν κλέψει και τους είχαν κλέψει και το πήραμε πίσω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Είστε οι καλύτεροι. Είμαστε. Είστε όντως οι καλύτεροι. Αυτό μπορούμε να το πούμε με σιγουριά. Rooftop Jam Sessions. Ήρθαμε να